πώς θα πάει και πόσο γρήγορα και πότε θα πρέπει να αναγκαστούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που δουλεύουμε. Επειδή και στο παρελθόν έχουν γίνει διάφορες αλλαγές, ξεκίνησα εγώ, δεν υπήρχαν τα προτούλους. Για όσους ξέρουν λίγο τεχνικά, παλιότερα για να γίνει το editing στις ταινίες έπαιρνε πολύ περισσότερο χρόνο από τη ηχογράφηση, γιατί δεν υπήρχαν το Pro Tools, τέλος πάντων. Δεν μπορώ να πω πολλά τεχνικά γιατί δεν τα ξέρω. Οπότε έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο. Ήρθαν τα Pro Tools και απλοποιήθηκε πάρα πολύ το πώς γίνεται το μοντάζ, γίνεται πολύ καλύτερα και σε πολύ πιο γρήγορους ρυθμούς. Άρα πιστεύω ότι θα βρούμε τρόπο, μάλλον αυτό που θα χρειαστεί να κάνουμε είναι να δούμε πώς θα αξιοποιήσουμε ό,τι καινούριο έρθει από την τεχνολογία. Σίγουρα θα είναι διαφορετικά τα πράγματα, απλώς πρέπει να δούμε